Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με κάτι παλιό. Το βλέπετε αυτό? Βαζέλες! Κάτσε. Το βλέπετε? Πάρε το κινητό σου από εκεί. Το βλέπετε? Βαζελάκια, το βλέπετε? Μισό λεπτό. Ξέρετε τι είναι αυτό? Κοιτάξτε, είναι οι τρύπες σας. Σουρωτήρι σας τον έχουμε κάνει. Θα σας το δείξω πάλι για άλλη μια φορά. Και αυτή τη φορά από την ανάποδη, γιατί φαίνονται πιο πολλές τρύπες έτσι. Κοιτάξτε πώς είναι ο... Κοιτάξτε! Βαζέλια! Εντάξει είμαστε! Καλά που είχαμε φροντίσει να έχει κάτι φορά. Εντάξει είμαστε. Πάει αυτό. Είναι πάλι παλιό αυτό. Πάει αυτό. Επανάληψη. Βαζέλια. Πήγατε 65.000! Σήμερα πόσοι πήγατε? Σήμερα φορέσατε και τα μαύρα είδα. Είχατε μαύρα σήμερα. Καλά εξηγήθηκε ο Κότσιος, Έτσι, μπράβο. Και τους έβγαλα το άγχος. Λοιπόν, εγώ νόμιζα ότι υπάρχουν κάποιοι από εσάς που είναι παντελονάτοι. Δυστυχώς δεν υπάρχει κανένας. Είστε όλοι φουστανάτοι. Φουστανάτοι είστε. Έλα, Λίκο, έλα, πες μου. Να σου πω, συνέχισε. Πού τους έχεις γραμμένους? Αλεκό. Όχι. Εδώ. Αυτό εννοώ. Και βρήκα και το αντικείμενο του πόθου. Βρήκα το αντικείμενο του πόθου. Του πόθου. Του DVD. Βρήκα το αντικείμενο. Βαζέλες. Να τα. 65.000 πήγατε. Πας και νικήσετε το Ολυμπιακό, Ολυμπιακός. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Το εργαλείο. Όχι, πώς... Το εργαλείο, αυτό. Πώς το λέγεται ρε παιδάκι μου? Αγκουροκολοκύθα. Βγαίνει μόνο στην Αγγλία. Ο Ματ σας την έφερε. Στο 69 λεπτό φάγατε τον γκολ. Κοιτάξτε το. Καταλάβατε? Έτσι, μπράβο. Ναι, αλλά ένα DVD δεν πάει μόνο με μια... Τι πάει με μια... αγκουροκολοκύθα μόνο. Τι ρε, δεν χρειάζεται και κάτι άλλο. Τι άλλο να φέρω ρε Αλέκο? Σας έφερα και τη σαμπάνια! Σας έφερα και τη σαμπάνια! Κοιτάξτε τι! Κύριε και βαριά ρε. Πού τη βρήκες? Είναι πολύ μεγάλη, Τάκη. Είναι όσο τους παίρνει. Είναι πολύ μεγάλη, Τάκη. Έχω και πιο μεγάλες για του χρόνου. Τους πας σιγά σιγά, έτσι. Καταλάβατε βαζελάκια? Με τον Ολυμπιακό παίζετε. Όταν φωνάζετε Ελλάς, Ευρώπη, Παναθηναϊκός, να θυμάστε την απάντηση των Ολυμπιακών. Έτσι! Που πήγα μου πήγε. Έτσι σας νικάει ο Ολυμπιακός! Εντάξει είμαστε. This is. Εντάξει. This is. Σας πω εγώ. Πες το αγγλικό ρε. Άσε με τώρα Λέκο. Για πέστε μου. Καταρχήν, εκεί πέρα στο ΟΑΚΑ δεν υπήρχαν εισαγγελείς. Αυτοί πώς βρεθήκαν εκεί από πάνω? Με σκούφια, με σκουφιά, με κράνη, Την ώρα που ερχόταν το πούλμαν. Ναι. Δεν έπρεπε και να είναι κάποιος. Με βιβλιοθήκες και μια πληροφορία που έχω. Έχω μια πολύ καλή πληροφορία γιατί υπάρχουν πολλοί ρουφιάνοι σε εσάς. Πολλοί είστε και ίδιο συνάφη, διαφάρα. Στα μάτριξ του Ολυμπιακού σταδίου, κάτσε για να σας βλέπω καλά θέλω. Στα μάτριξ του Ολυμπιακού σταδίου έδειχνε την ιστορία σας. Κάποια στιγμή έδειξε και τη Δέσποινα Παπαδοπούλου και τον Πατακό. Και κάποιοι γνωστοί μου, όχι φίλοι μου, γνωστοί μου, ντραπήκανε όταν είναι τον Πατακό και τη Δέσποινα εκεί. Ποια Δέσποινα? Η Παπαδοπούλου που την έχουν βγάλει ότι έχει Αχνάιμερ. Ένα λεπτό. Για φέρτε να δω μέσα αυτό να είναι το φίλο. Γιατί είμαστε η μόνη δημοκρατική εκπομπή. Η μόνη δημοκρατική εκπομπή είμαστε εμείς. Φέρτε το φίλο εδώ μέσα. Φέρτε το φίλο. Για φέρτε εδώ. Έλα από εδώ φίλε. Έλα από εδώ. Κάτσε εδώ. Γονάτισε εδώ. Κάτσε. Να φαίνεσαι. Τι ομάδα είσαι? Παναθηναϊκός, ναι. Μπράβο. Πες, σου έκανα το χαρτί να βγεις. Στο κάνω. Είστε η χειρότερη ομάδα? Ναι. Παίρνει ο Ολυμπιακός και τα πρωταθλήματα? Ναι. Μπράβο. Έχεις μεταλλιώσει πες ο Παναθηναϊκός? Ναι, πες και κάτι άλλο δικό σου. Τόσα με ζάλισες απ' έξω. Έλα, δεν μπορώ να την βλέπω και πολύ ώρα την πανέλα. Έλα. Είσαι εντάξει, καλό παιδί. Γι' αυτό και σε έβαλα στην εκπομπή, αλλά εντάξει, λέγε.
Πες το, τα προβλήματά σου. Εγώ παιδιά δεν είμαι ευχαριστημένος με την ομάδα φέτος. Καθόλου. Τα παίρνει τα παιχνίδια στη μέτα, ρε. Τα παίρνει όλα. Όλα. Ρε, ακούγεσαι, μίλα τώρα. Ακούγεσαι, τι μιλάς τόση ώρα μόνος σου, ρε. Μίλα τώρα. Θα παίρνετε το. Πες ρε, είναι βρώμικα τα παιχνίδια. Είναι βρώμικα τα παιχνίδια. Έρχεται. Έλα, φύγε. Σου κάνω το χατήρι. Εντάξει, θα μου δώσει, μου δώσει το λόγο σου θα αλλάξει ομάδα. Τι είναι ρε. Πες, αλλάξω ομάδα. Αλλάξω ομάδα. Ντρέπαμε για τον Παναμαϊκό, πες το. Γιατί απ' έξω τα έλεγες. Ρε, ναι, τι είπατε, δεν σε βλέπει κανείς. Όχι. Μόνοι μας, τρεις μας είμαστε. Έλα. Άντε Παγγέλα, θα τις πας ρε. Παιδιά ντρέπομαι για τον Παναθηναϊκό όμως. Που άλλαξα τέτοια καιρό ομάδα. Έπρεπε δηλαδή να κερδίσει ο Ολυμπιακός για να αλλάξεις. Κύριε παιδιά, εντάξει, ντρέπαμε. Εντάξει, ντρέπεσαι. Εντάξει, μην κλαις κιόλας. Θες να σε κεράσω κάτι, κάτσε να σε κεράσω και κάτι ρε. Να φύγω κάτι, όχι ρε εδώ ρε, κάτσε εδώ ρε. Να δεις την Ολυμπιακή ρε. Έχουνε καρδιά ρε. Είναι μπάκες οι Ολυμπιακοί. Έλα, να σου ελπίζουμε εδώ πέρα, φέρε εδώ πέρα το... Οχ. Κάτσε ρε. Πού πας εδώ τώρα. Κάτσε εδώ ρε κάτω ρε. Ρε εσύ. Πάρε και ποτήρι ρε, πού θα πεις τη γούφτα. Βλάκα. Είμαστε εξηγημένοι ρε. Πες του τι, ρε να ρωτάω εγώ να μου λες. Κάτσε ρε. Σαμπάνια είναι ρε κακομύρι. Κουρτάκι πίνεις δεν την ήπιανε την Κυριακή. Πώς διάλανε για αυτή ρε. Δεν ξέρω ρε, Τάκη εσύ μου πεις ότι είσαι expert. Φέρε τον πατέρα που άνοιξε πολλές την Κυριακή. Φώναξε την Τζούλια να την ανοίξει. Η Τζούλια πώς την ανοίγει, ξέρεις εσύ. Τι. Μα σου λέω εγώ. Έλα ρε, πιες ρε βλάκα. Πες ρε στην υγεία του Φρύλου ρε. Ας το που κάνει ρε. Πες στην υγεία του Ολυμπιακού ρε. Υγεία μας, την υγεία μας. Έτσι πρέπει. Δώσε ένα λεπτό. Εγώ θα πίνω νεράκι εγώ. Ρε Αλέκο. Εντάξει. Κάτσε κάτω ρε. Δεν πάω την πιες καθισμένο στην ζαμπάνια. Κάτσε ρε Τάκη. Την έπινες και όρθιος. Τι θες κι άλλη. Μπα. Το πάρε. Έλα πιες με μία. Πάμε. Έλα άλλη μία. Κάτσε μου κάνεις εμένα έτσι. Φύγε τώρα. Εντάξει. Και του χρόνου. Βγάλει τη φανέλα. Και του χρόνου από το Καρασκάκι. Βγάλει τη φανέλα και πέταξε τη. Μου δώσ' το λόγο σου. Έτσι. Του Καραγκούνι, ναι. Γαμού του. Πήγε. Α, δεν λέει. Ντρέπεσαι ρε. Ντρέπεσαι. Σιγά τα καλώδια. Πήγε. Είδες πόσο εξηγημένοι είμαστε. Ρε μην κρίνεσαι εδώ, σε βλέπει ο κόσμος. Και σαμπάνια. Έλα εδώ πιες άλλη μία ρε. Άρα πήγε τάστα. Πάρ' το ποτήρι και πιέσει στον δρόμο, έλα. Πήγε σηκώτα από εδώ ρε. Ρε φύγε ρε. Κάτσε να πάρει το ποτήρι, Τάκη. Που είναι Champions League, που είναι Ολυμπιακός, να μου δείχνουν τον Παναθηναϊκό, αυτό δεν περίμενα. Μ' ακούς? Ναι. Εγώ αυτό δεν περίμενα. Από την NET 1, από την NET που πληρώνουμε εμείς, για να βγάζουν πριν το παιχνίδι του Ολυμπιακού, παραπάνω ένα δεκάλεπτο το Παναθηναϊκό. Κατά τα άλλα, πώς το λένε, την ίδια ισονομία έχουμε και εμείς με την Nova. Η NET μεταδίδει τους αγώνες του Ολυμπιακού, αλλά τα βλέπουμε τι κάνει. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων, παιδιά, εντάξει. Να είμαστε καλά. Ο Ολυμπιακός είναι μια πάρα πολύ μεγάλη ομάδα. Και Τάκη, επειδή γνωριζόμαστε και να την νιώθεις, σε ξέρω, με ξέρεις, ελπίζω να τα πούμε και από κοντά. Και κάτι τελευταίο, παιδιά, επειδή θέλω να κάνω μια μεταφορική στην Ιταλία, γιατί θα κατέβω κάτω στην Έκανα χατήρι σε Παναθηναϊκό πρώτη φορά. Πρώτη φορά έκανα χατήρι σε Παναθηναϊκό, το πήρω σε εκπομπή. Καλά έκανες, Τάκη μου, καλά έκανες. Τι κάτσε, ναι. Θέλω να μου κάνεις και εμένα μια χάρη, ρε Τάκη, εσύ που τα ξέρεις αυτά. Θέλω να μου στείλεις τη μεταφορική που πήρε όλα τα αγάλματα από το ΆΚΑ να μου φέρει τα πράγματά μου στην Ελλάδα, γίνεται?